Γεια σου YouTube, το σημερινό θέμα μας είναι τα Magnum. Αυτά εδώ τα μικρά ανθρωπάκια που αντί για χέρια και πόδια έχουν μαγνήτες. Εγώ θα το χαρακτήριζα πιο πολύ παιχνίδι φαντασίας, διότι μπορεί να γίνει ό,τι θέλετε. Κυρίως για τα μικρά παιδιά, τα οποία έχουν φιγούρες δράσης, θα τους πρότεινα να αγοράσουν ένα τέτοιο, το οποίο μπορούν να το κάνουν ό,τι θέλουν. Αντί να αγοράσουν φιγούρες δράσης με συγκεκριμένο ρόλο και συγκεκριμένα σχέδια, μπορούν να αγοράσουν αυτό και από εκεί και πέρα μπορούν να το κάνουν ό,τι θέλουν. Να γίνει για παράδειγμα Superman, να γίνει Rockstar, που ταιριάζει το Rockstar, διότι εδώ έχει αυτή την κορδελίτσα. Για τα κορίτσια κυρίως μπορούν να το πάρουν σε άλλα χρώματα, στο χρώμα θέλουν. Εδώ έχει τα μαλλιά τα οποία μπορούν να τα χτενίζουν για τα κορίτσια αυτά φοράνε. Για τα αγόρια άμα θέλουν, που δεν αφήνουν. Για τους μεγάλους ηλικία 12 χρονών μπορούν να το πάρουν για παιχνίδι. Γενικά, ας πούμε, αν δεν έχουν να κάνουν και βαριούνται, μερικές φορές έχω δει και εγώ άτομα στην ηλικία μου που είμαι 14 χρονών να παίζουν με τα κλειδιά τους επειδή βαριούνται. Μπορούν να έχουν ένα τέτοιο, να κάνουν ό,τι θέλουν, να βγάλουν κάποια πράγματα από πάνω όταν θέλουν και να το κρατάνε γενικά, να περνάνε την ώρα τους. Όχι για παιχνίδι, έτσι ας πούμε, το κρατάνε, να παίζουν σχετικά με αυτό. Αλλά εντάξει, αυτό είναι εντελώς άσχετο με το θέμα μας. Εγώ αυτό το πήρα πιο πολύ για να σας το δείξω, για να σας πω λίγο κάποια πράγματα, όχι πολλά. Τα Magnum είναι πιο πολύ για παιχνίδι, δηλαδή για μικρά παιδιά, από 6 χρονών θα το χαρακτήριζα και από 6 χρονών μέχρι 11 εκεί. Εντάξει, ο καθένας έχει δικαίωμα να πάρει τι θέλει, δεν θα πω εγώ το όριο ηλικίας. Πιο πολύ είναι να το πετά, έχω δει και εγώ κάποια σχετικά βίντεο με τα Magnum, τα οποία τα πετάνε από μεγάλο ύψος και καρφώνονται εδώ πάνω. Μόνο που αυτά έχουν βγει πολλών ειδών Magnum. Τα περισσότερα είναι σκηνή και έχουν εδώ που έχουν μαγνήτες. Εμένα αυτό είναι μια πιο βελτιωμένη έκδοση αυτή, που είναι πιο καλύτερη, που είναι αυτό το πράγμα σαν ελαττήριο, το οποίο βέβαια δεν μπορεί να είναι σαν το σκηνή, γιατί το σκηνάκι το πάτε έτσι, θα μείνει έτσι όπως θέλετε. Ενώ αυτό, άμα το τεντώσω, άμα το κάνω αυτό το πράγμα, θα ανοίξει. Ενώ με εκείνο μπορείτε να το έχετε κολλημένο και να μείνει σε όλα θέλετε. Γιατί για τα κορίτσια μπορούν να το πάρουν και σε ένα σχέδιο, αν έχετε πολλά τέτοια. Μπορείτε να βάλετε, να το τελείξετε, να το βάλετε στο αυτί, να το βάλετε σαν εδώ πάνω, έτσι πούμε, να το πουλήσετε μεταξύ τους σαν βραχιόλια και ό,τι άλλο φανταστείτε εσείς. Αλλά βέβαια αυτό δεν γίνεται, γιατί είναι σαν ένα ελαττήριο, ωστόσο πρέπει να πάρετε πολλά τέτοια και δεν συμφέρει. Αλλά εντάξει, και αν είναι αρκετό με τη φαντασία σας μπορείτε να το κάνετε ό,τι ακριβώς θέλετε εσείς. Μπορείτε να παίξετε και μερικά παιχνίδια, να τα βάλετε κάπου να έχει μαγνήτες, να μπορούν να κουμπάνε τέλος πάντων και να τα αφήνετε να πέφτουν, να δείτε ποιο θα πέσει πρώτο παιχνίδι. Ένα άλλο παιχνίδι θα να τα πετάτε και δείτε ποιο θα καρποθεί εδώ πάνω και τι στάση ξέρω εγώ θα κάνει. Ένα άλλο είναι να τα έχετε όλα εδώ σειρά και θα πετάτε ποιο θα ρίξετε εσείς. Και άμα θέλετε μπορείτε να βρείτε και μόνοι σας διάφορα παιχνίδια. Φαντασία έχετε, βάλτε να σκεφτείτε. Τα Magnum μπορείτε να τα κάνετε ακριβώς ό,τι θέλετε, να κάνετε όποια κίνηση θέλετε. Όπως βλέπετε γίνονται πανεύκολα εδώ οι κινήσεις, γιατί είναι πιο πολύ ό,τι θέλετε το κάνετε. Σαν φιγούρα δράση το θέλετε, μπορείτε να το βάλετε και σαν μπρελοκάκι. Είναι γενικά εύκολο, γιατί έχει μαγνήτη και πλέον τα πάντα εντάξει, ας πούμε στην τσάντα σας μερικές φορές ο μαγνήτης κολλάει σε συγκεκριμένες τσάντες. Ωστόσο μπορεί να το έχετε ή το περνάτε εδώ ένα κορδονάκι, το δένετε και το βάζετε στο τσάντα σας, δηλαδή δεν είναι κάτι το δύσκολο. Εγώ έχω αυτό εδώ πέρα, επειδή τώρα στα καινούργια δεν έχουν το κουτάκι τους, το οποίο είναι μια θήκη παλιά για CD, έχει κάποια άλλη παλιά. Επομένως εγώ την βάζω εδώ πάνω το Magnum και έτσι το βάζω να κάθεται, το βάζω να κάνει διάφορα πράγματα ή το βάζω οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε μέρος μέσα στο σπίτι. Εγώ θα σας πρότεινα να το αγοράσετε, γιατί είναι μια πολύ καλή αγορά. Μια αγορά που θα πείτε
Ναι, σίγουρα, γιατί κάποιοι είναι ακόμα και πιο μεγάλοι που τους αρέσει να κάνουν συλλογή από τέτοια και απογοητεύονται μερικές φορές. Γιατί μπορεί να θέλουν, ρε παιδί μου, να το κάνουν Σούπερμαν και να μην γίνεται. Να, αυτό μπορεί να το κάνετε ακριβώς τι θέλετε. Ή το αφήνετε ή το αφήνετε να παραμείνει έτσι. Αυτά είχα να σας πω από μένα. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.